να δώσουμε συγχαρητήρια σε όλους αυτούς για την ωραία αυτή οργάνωση που μας θύμισαν μια μεγάλη ιστορική νίκη της ομάδος που δεν ήταν η μοναδική. Νομίζω ότι το διάστημα αυτό είχαμε βγει στην Ευρώπη, είχαμε κατακτήσει το βαλκανικό κύπελλο που νομίζω ότι και αυτό έχει ανεβάσει το πρεστίζι της ομάδος και να ευχηθούμε να έχουμε την ίδια συνέχεια και τα επόμενα χρόνια για κάτι που εγώ προσωπικά είμαι σίγουρος ότι ο κόσμος του Όφη πολύ γλίγορα θα ξαναγιορτάσει τέτοιες γιορτές και τέτοιες κατακτήσεις. Ευχαριστώ. Τι σημαίνει για όλους εσάς που ζήσατε εκείνη τη βραδιά από κοντά ότι 34 χρόνια μετά ο Όφη τιμάει την ιστορία του με αυτόν τον τρόπο? Κοιτάξτε, είναι αυτό που λέμε ότι ποτέ δεν είναι αργά. Είναι πολύ σημαντικό και νομίζω ότι αυτό το πράγμα θα βοηθήσει να έρθει ο κόσμος κοντά, γιατί σίγουρα τον έχει ανάγκη η ομάδα, τον έχει ανάγκη η διοίκηση και θα πρέπει να βρεθούμε όλοι ενωμένοι, γιατί μόνο έτσι η ομάδα θα πάει μπροστά και θα επαναλάβει τέτοιους τριάμβους και τέτοιες κατακτήσεις. Είμαι σίγουρος, πολύ σίγουρος γι' αυτό. Σίγουρα δεν μπορεί να γίνει από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά γίνεται μια τέτοια δουλειά από τον πρόεδρο μέχρι τον τελευταίο εργαζόμενο μέσα στην ΠΑΕ, που πολύ σύντομα θα αποδώσει καρπούς. Ο κύριος Μπούσας έχει δώσει μια υπόσχεση. Ναι, ο κύριος Μπούσας μου έχει δώσει μια προσωπική υπόσχεση και νομίζω ότι πολύ σύντομα θα προσπαθήσουν οι παίχτες, διότι από αυτούς εξαρτάται, να την τηρήσουν. Δηλαδή να ξαναβρεθούμε σε ένα τελικό κυπέλλου. Έκανε αυτή την άψογη διοργάνωση απόψε. Άξιζε τον κόπο πράγματι. Και θέλω να πιστεύω ότι με την εξέλιξη που θα παρουσιάσει η ομάδα, με τη συστηματική προετοιμασία που γίνεται σε όλους τους τομείς, δεν θα αργήσει ο καιρός που ο Όφης θα ξαναζήσει και μαζί του το Ηράκλειο τέτοιες στιγμές. Νωρίτερα μέσα στη βραδιά κάνατε και μια ανακοίνωση, μια είδηση για την έκταση του Καβιδαρά, ότι μέσα στο χρόνο αναμένεται να γίνει η προκήρυξη του διαγωνισμού, ένα πολύ σημαντικό βήμα για το σύλλογο, έτσι δεν είναι? Ελπίζουμε ότι μέσα στο χρόνο θα προλάβουμε να ολοκληρωθεί, ώστε να ολοκληρωθεί η διαγωνιστική διαδικασία. Δεν θα είναι μόνο για τον Όφη, θα είναι για όλους. Όποιος θέλει θα πιοδοτήσει στην περιοχή. Θέλω να πιστεύω ότι θα τελειώσουμε αυτή την περιβόητη γραφειοκρατία. Μας θα ταλαιπωρεί τόσο καιρό τώρα και μέχρι το τέλος του χρόνου θα ανοίξει σχετική διαγωνιστική διαδικασία. Δημάρχε, εκείνη την βραδιά, εσείς εκείνη την εποχή, αυτή τη βραδιά του τελικού, ως πολίτης του Ηρακλείου τότε, πώς τη θυμάστε, τι ανάμνησης έχετε? Με συγκίνηση. Είχαμε ενθουσιαστεί τότε όλοι. Όσοι βλέπουμε τον Όφη από πιο παλιά ακόμη, εγώ ανήκω σε εκείνους τον έβλεπαν και από πιο παλιά. Ήταν μια καταπληκτική σκηνή που δεν την ξεχνάς εύκολα. Όφη ως αναπόσπαστο κομμάτι του κοινωνικού ιστού του Ηρακλείου, εσείς πώς τον ταξινομείτε, πώς ιεραρχείτε στην κοινωνική ζωή του τόπου? Έτσι που το λέτε. Ως αναπόσπαστο κομμάτι της κοινωνικής ζωής του Ηρακλείου. Διδάσκει και ήθος, αν θέλετε, αυτή η ομάδα και τα τελευταία χρόνια ακόμη περισσότερο, σε ό,τι αφορά τα ανθρώπινα δικαιώματα, το είπα και στην ομιλία μου. Και αυτό είναι που την κάνει να ξεχωρίζει ακόμη περισσότερο από τις υπόλοιπες. Θέλω να σας πω ότι νιώθω ευτυχισμένος και ευλογημένος που με αξίωσε ο Θεός να έχω αυτές τις συγκινησιακές στιγμές που έζησα αυτόν τον καιρό. Δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτή τη μέρα, γιατί πιστεύω ότι είναι το σήμα κατά τεθέν για την ομάδα του Όφη. Ο Όφη με το κύπελο που κατέχθησε δεν θα ξεχαστεί ποτέ από τους φιλάθλους του και πάντα θα είναι στο πλευρό του Όφη αυτός ο κόσμος που τον αγάπησε, τον αγαπάει και θα τον αγαπάει πάντα. Για άλλη μια φορά θέλω να αφιερώσω αυτό το κύπελο στον Γκέραρτ, στον Δόδωρα τον Βαρνογιάννη, στον Μίλτο τον Ανδριανίδη και σε όλους που συνέβαλαν για να κατακτήσει Όφη αυτό το μεγάλο τρόπαιο. Είναι μια στιγμή που δεν θα ξεχάσω ποτέ, δεν θα ξεχάσω ποτέ την χαρά
και την αγάπη των φιλάθλων που έζησαν τον καιρό εκείνο και συνεχίζεται να ο φίλαθος κόσμος να αγαπάει τον Όφη. Του εύχομαι από τα βάθη της καρδιάς μου να ξαναζήσει τέτοιες στιγμές ο κόσμος και Όφη να ευτυχήσει να ξαναβρει τις μέρες του παρελθόντος, γιατί μπορεί να είναι λίγο εγωιστικό, αλλά επί των ημερών μου ήταν μια ομάδα που την αγαπούσε όχι μόνο η Κρήτη, αλλά ολόκληρη η Ελλάδα και μπορώ να πω και μέρος της Ευρώπης. Όφη άφησε το στίγμα του με αυτό το κύπελο και με τις 7 φορές που πήγε στην Ευρώπη, γιατί είχε ένα Γκέραρτ, γιατί είχε ένα Θόδωρα που τα έδιναν όλα για να μεγαλουργήσει Όφη και μεγαλούρισε, πιστεύω. Σας ευχαριστώ τους δημοσιογράφους και με την ευκαιρία αυτή θέλω να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου όλους της εποχής εκείνης και τους παίχτες που ήταν λιοντάρια που ζούσαν για την αγάπη του Όφη, που έρχονται ακόμα όπως ο Μιχαλίτσιος, ο Γκουλής, που έρχονται από μακριά για να γιορτάσουν μαζί μας αυτές τις υπέροχες στιγμές που ζούμε σήμερα. Σας ευχαριστώ όλους σας. Τι να σου πω, η απόψινή βραδιά ιδιαίτερα ήταν κάπως ίσως τόσο πολύ συγκινητική, τουλάχιστον για μένα, και μπορώ να πω ότι είδα τόσο πολύ κόσμο εδώ, είδα παλιούς συναδέλφους στην εποχή εκείνη. Μας έλειπε βέβαια ο Ολλανδός, μας λείπει ο Θόδωρας, μας λείπει ο Ανδριανίδης και ο Γιαλαμάς, αλλά η ζωή συνεχίζεται. Πιστεύω ότι εάν όλοι βοηθήσουμε την γενναία διοίκηση που υπάρχει και που θα αρχίσει ο κόσμος να πηγαίνει στο γήπεδο και που φέτος περάσαμε πολύ κακές στιγμές μέχρι την τελευταία ημέρα που σωθήκαμε, να συμπαρασταθούμε σε όλα αυτά τα παιδιά, και πιστεύω ότι ο Όφη, εμείς βέβαια λόγω ηλικίας μπορεί να μην το φτάσουμε, αλλά σύντομα θα αποκτήσει την έγκλη η οποία του αρμόζει. Το ντοκιμαντέρ σας άρεσε? Πάρα πολύ. Μου άρεσε, τα πάντα μου αρέσαν, όλη η εκδήλωση ήταν εκπληκτική και χαίρομαι που μπορούσα να παρευρεθώ κι εγώ. Αυτή είναι η πρίκα. Αυτή είναι η πρίκα της ομάδας μας. Μέσα από αυτό το ντοκιμαντέρ, όπως ακούσατε κι εσείς, υπάρχουν μηνύματα, υπάρχουν οι λύσεις ουσιαστικά που μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε στο να ξαναφτάσουμε, ποιος είναι ο τρόπος δηλαδή για να ξαναφτάσει σε μια τόσο μεγάλη επιτυχία. Νομίζω, έτσι νιώθω τουλάχιστον, γιατί είμαι μέσα στον Όφη ξανά, ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Δηλαδή αυτή η οικογένεια, αυτό το δέσιμο, αυτές οι παροχές, νομίζω ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Ήταν κάτι πάρα πολύ συγκινητικό. Είδαμε ανθρώπους που έχουν γράψει με χρυσά γράμματα το όνομά τους στην ιστορία του Όφη. Με την καλή έννοια, δεν θέλω να με παρεξηγήσετε, ζηλεύουμε. Και είδαμε όλοι ότι όταν η ομάδα και ο κόσμος είναι ενωμένοι, πόσα πράγματα μπορούν να καταφέρουν. Τη ομάδα που το 1987 κατέκτησε το κύπελο Ελλάδας, αλλά είδαμε ότι υπάρχει ένα κοινό σημείο αναφοράς, αυτό το κλίμα αλληλεγγύης, αυτό το κλίμα αλληλοεξάρτησης, αλληγορικά μιλώντας, που υπήρχε τότε στα μέλη της ομάδας και εξακολουθεί να υπάρχει τώρα. Βλέπεις κάποια συνάφεια ανάμεσα σε αυτές τις δύο εποχές από αυτή την οπτική γωνία? Αν θυμάστε στην πρώτη παρουσίαση που κάναμε όταν ήρθαμε, αυτό που είπαμε είναι ότι ο Όφης σημαίνει συγκεκριμένα πράγματα, έχει συγκεκριμένες αξίες. Και αυτές πρέπει ξανά να αναδείξουμε, γιατί αυτός είναι και ο μοναδικός τρόπος για να φτάσουμε στην επιτυχία. Επειδή εμείς βρεθήκαμε και παίξαμε κάποιοι από εμάς με αυτά τα παιδιά, φανταστείτε ότι είναι η πρίκα που είπα και πριν, ότι μπορούμε, την έχουμε μάθει, την έχουμε αναγνωρίσει, την έχουμε μες στα σερτάρια μας, άρα πρέπει να τη δώσουμε και στους επόμενους, για να κάνουμε ξανά τον Όφη μεγάλο. Ευχαριστούμε. Νομίζω ήταν μια πολύ σημαντική και καλά οργανωμένη εκδήλωση για κάτι σημαντικό που πέτυχε ο Όφη πριν αρκετά χρόνια. Είχε μεγάλη επιτυχία στο τι κάνανε οι άνθρωποι εδώ πέρα. Συγχαρητήρια και στους ανθρώπους του Όφη που οργανώσανε και να... Γιατί σε κάθε τέτοια περίπτωση ήρθα και εγώ, όπως ήρθα και με τον Γκέραντ, ήρθα και κάποιες άλλες φορές.
γιατί μου είναι αξέχαστες στιγμές που πέρασα με τον Όφη και ειδικά με την κατάκτηση αυτού του κυπέλου. Τι να πω, εύχομαι στον Όφη να έχει και άλλες τέτοιες επιτυχίες αργότερα, στα άλλα χρόνια, γιατί εκείνη την εποχή διαφωνώ σε κάτι, ότι ο Όφη δεν ήταν, ας πούμε, το φαβορί, αλλά δεν ήταν η ομάδα που ήταν το outsider. Άσχετα ο Ηρακλής ήταν φαβορί γιατί είχε κερδίσει τον Παναθηναϊκό. Αλλά όταν βγαίνεις δεύτερος, τρίτος και συνεχίζεις να κάνεις αυτό και περνάς τον άλλον στην βαθμολογία, δεν είσαι το outsider. Σε αυτό διαφωνώ. Εν πάση περιπτώσει ήταν μια ομαδάρα εκείνη τα χρόνια ο Όφη και είχε τη δυνατότητα μέχρι να πάρει και πρωτάθλημα. Εν πάση περιπτώσει πετύχαμε αυτό το κύπελο που είναι σημαντικό, δεν έχει άλλα στην ιστορία του Όφη και έπαιξε μεγάλο ρόλο και αυτό θυμόμαστε τώρα τα παλιά. Βρισκόμαστε και χάρηκα πολύ, είδα παλιούς συμπαίκτες μου και ξαναέζησα τις στιγμές εκείνες και συγκινήθηκα. Και εύχομαι στο μέλλον Όφη να έχει και τέτοιες πάλι περιπτώσεις. Ο Νίκος Βουλής λέει ότι ήσουν σε μια ήρωμη ομάδα ο πιο αγχωμένος παίκτης. Γιατί? Τώρα ο Βουλής, εντάξει, δεν ξέρω. Ήμουν αγχωμένος, δεν ξέρω, έτσι είναι. Ορίστε. Όχι. Η αιτία που συνέβη αυτό είναι ότι παίξαμε μετά από 40 μέρες παιχνίδι. 21 Ιουνίου, όταν έχει σταματήσει 40 μέρες, δεν είχαμε παίξει καν φιλικά, ένα φιλικό της πλάκας. Και ο ρυθμός γενικά του παιχνιδιού ήταν σαν να παίζανε, άσχετα που παίζανε δύο πολύ καλές ομάδες, ήταν πολύ αργός και θύμιζε περισσότερο αγώνα παλεμάχων. Ο ρυθμός που είχε το παιχνίδι ήταν δύο ομαδάρες που αδικήθηκαν με 40 μέρες χωρίς παιχνίδι. Ήταν καταπληκτικές οι ομάδες, εκείνες οι θέσεις των δύο ομάδων ήταν καταπληκτικές. Μπορούσαν να πάρουν και πρωτάθλημα και οι δύο ομάδες. Αλλά δεν είχαμε ρυθμό και στην παράταση μπορεί να συμβεί και αυτό με 35 βαθμούς να παίζεις αυτό εδώ. Εγώ έπαθα κράμπες και βγήκα αλλαγή. Όχι, δεν είναι θέμα ιστορίας, είναι θέμα ότι παίξαμε έναν τελικό πριν 34 χρόνια και τον κερδίσαμε. Και εγώ άκουγα ότι ο Όφη δεν είναι καλύτερος από τον Ηρακλή. Όχι, ποιος το λέει αυτό. Όφη ήταν μια ομάδα που ήταν κυρίαρχη για πολλά χρόνια στο ελληνικό ποδόσφαιρο και μεταξύ των κορυφαίων ομάδων, έτσι δεν είναι? Και βάσει θέσεις και βάσει... Παίξαμε έναν τελικό πριν πάρα πολλά χρόνια, το κερδίσαμε και πιστεύω και κάθε χρόνο να παίζαμε ότι πάλι εμείς θα είμαστε νικητές. Τον Όφη το ξέρεις, είναι μες στο DNA σου και πέραν αυτής της μεγάλης ρυθμίσης. Κατά τη γνώμη σου τι χρειάζεται, τι είναι αυτό το οποίο θα πρέπει να βρει αν δεν το έχει η ομάδα για να ζήσει ανάλογη στιγμή στο μέλλον? Εντάξει, γίνεται μια προσπάθεια. Ήταν μια εποχή που τα πάντα ήταν λυμένα. Θόδωρος Βαρδινογιάννης, Έγκε Γκέραντ. Μια μεταφορική σκέψη δικιά μου την έχω ξαναπεί. Ο Θόδωρας μας έδινε τα όπλα, ο Γκέραντ έβαζε τις σφαίρες και εμείς πυροβολούσαμε κατά ρυπάς. Δηλαδή ήταν όλοι σε μια κατάσταση ετοιμότητος και μια συνοχή που ήταν απίστευτη για τα δεδομένα της εποχής. Αυτή τη στιγμή υπάρχει. Αυτό είναι ο κύριος Μπούσης. Υπάρχουν παιδιά που έχουν ζήσει αυτές τις καταστάσεις. Ο Σαμαράς, ο Προυσανίδης, ο Γιώργος, ο Σαμαράς, ο Νόμπλιας. Και πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Πρέπει να στηρίξουμε αυτή την κατάσταση γιατί ο Όφη είναι ιδέα. Και εφόσον όλοι τον αγαπάμε, θέλουμε να πάει καλά. Έτσι δεν είναι? Σας ευνηδίασα, Πολύ καλό, πολύ καλό. Εντάξει. Γιατί πάντα να ψάχνουμε να βρούμε όταν βλέπουμε κάτι ή όταν ζούμε κάτι ένα πράγμα που δεν μας αρέσει ή νομίζουμε ότι δεν μας αρέσει. Να πούμε τα καλά που έχει και όταν θα έρθει η ώρα να πούμε και το άλλο που δεν έχει. Φωτογραφία με τον Θόδωρα πίσω... Του έλεγα για το πριν. Του λέω κύριε Θόδωρα, άρχοντα το πριν να μας δώσετε πόσο παραπάνω, λέω να στο... Και ξέρετε, σε αυτές τις στιγμές ευδαιμονίας που ήταν ο Θόδωρας, ποτέ δεν θα πει όχι. Και δεν είπε. Έτσι να πόσο το ξέρετε. Πόσο ήταν το πριν? Εγώ δεν το λέω τώρα, ήταν. Αλλά εντάξει, μας. Ναι, όντως. Και μάλιστα ο κύριος Παντελής μου σταμάτα. Ξέρεις, να μην πω στο Θόδωρο, αλλά εκεί είμαστε όλοι τρελαμένοι εκείνη τη στιγμή. Ας πούμε. Στιγμές απίστευτες. Στιγμές απίστευτες. Και γενικά πιστεύω, παιδιά, ότι Όφη. Μιλάω βέβαια με μια θετική άβρα και κάποιος μπορεί να πει εντάξει είναι λόγια. Όχι, δεν είναι λόγια. Όφη αντιπροσώπευε κάτι και ήταν ίσως η μοναδική ομάδα στην Ελλάδα που στο Ηράκλειο μέσα μπορούσε να κερδίσει οποιαδήποτε ομάδα. Με ό,τι όνομα και να κουβαλούσε. Το πιστεύω αυτό. Άλλωστε το έχετε ζήσει κι εσείς έτσι. Και πιστεύω ότι θα έρθουν και αυτά τα χρόνια και θα γίνει μια ομάδα κορυφής. Το θέλω, το πιστεύουμε και έτσι πρέπει να γίνει. Το ίδιο του σκηνοθέτη. Κοίταξε, εγώ το έχω δει τόσες φορές μοντάροντάς το, που έχω συγκινηθεί απίστευτα
και, έχω, και με το πόσο υλικό έχω κόψει. Δηλαδή έχω ιστορίες στο μοντάζ που κόπηκαν που είναι απίστευτες. Το άγχος μου εδώ δεν ήταν να το ξαναδώ εγώ, ήταν τι θα πούν οι φίλαθλοι, τι θα πούν οι πρωταγωνιστές, τι θα πούν οι πρώην παράγοντες και τι θα πει η διοίκηση που στην ουσία πλήρωσε. Και σήμερα ήταν σκληρό το... η κριτική. Ήταν ωραία η κριτική. Μίλησα με φιλάθλους και με ανθρώπους όλων των λυκειών και χάρηκα γιατί όλοι είχαν να πούνε κάτι ωραίο. Δηλαδή δεν ήταν μόνο η συγκίνησή μου εμένα σαν άνθρωπος, σαν κινηματογραφιστής, το ότι πήρα ιστορίες που δεν γνώριζα και με συγκινήσανε, που δεν είμαι φιλάθλος του Όφη, έτσι. Συγκινήθηκαν και οι ίδιοι. Συγκινήθηκαν οι παίκτες με τις ιστορίες των άλλων, συγκινήθηκαν με αυτά που ξαναείδανε, με τα πλάνα που δεν υπήρχαν πουθενά. Δηλαδή είχαμε μια κασέτα η οποία δεν είχε κυκλοφορήσει, είχαν δει μόνο τα πλάνα της ΕΡΤ και αυτό ξέρανε και θυμηθήκαν ιστορίες μέσα από τον καζόν. Την ώρα της παράτασης που ήταν κάτω, εμόφυρτο, σας ξέρω. Οπότε οι μαρτυρίες τους, αφού είδανε το ντοκιμαντέρ, αυτό κρατάω εγώ σήμερα, αυτό με συγκινεί. Δηλαδή τη συγκίνηση του ντοκιμαντέρ, τόσους μήνες που μοντάρω, την έχω αφομοιώσει. Sequel θα δούμε. Εύχομαι να γίνουν και άλλα πράγματα όμορφα και να δούμε και να γράψουμε, να κινηματογραφούμε την ιστορία καθώς συμβαίνει. Δηλαδή εγώ αυτό θέλω. Με κέρδισε Όφη. Κέρδισε πραγματικά, όπως το είπε ο Βογιατζάκης, κέρδισε ακόμα ένα φίλαθλο και μακάρι να πάνε όλα καλά και να έρχομαι μέσα στη χρονιά, γιατί βλέπω στοιχεία από τη διοίκηση, αυτή τη διοίκηση τη σημερινή, στις ιστορίες του 87. Δηλαδή βλέπω ανθρώπους που αγαπάνε την ομάδα, βλέπω ανθρώπους που έχουν να δώσουν και οι περισσότεροι είναι και παιδιά του Όφη, που είναι σημαντικό αυτό. Και νομίζω ότι οι ομάδες στο επίπεδο το σημερινό δεν φτάνει μόνο το ταλέντο των παιχτών, θέλει και τα αποδυτήρια. Και αυτή η ομάδα ήταν οικογένεια και βλέπω ότι σιγά σιγά, δηλαδή αν δεν είχε και τις ατυχίες φέτος ο Όφη των τραυματισμών, δεν ήταν για εκεί που ήταν φέτος. Εγώ πιστεύω ότι ήταν για πιο ψηλά. Δηλαδή θα τον ξανάβλεπα Ευρώπη φέτος τον Όφη. Συλλέγοντας αυτές τις ψηφίδες για να δημιουργηθεί αυτό το έργο και δουλεύοντας πάνω σε αυτές για να δούμε το τελικό αποτέλεσμα σήμερα, τι είναι αυτό που εσάς προσωπικά, που δεν είχατε βιώσει τόσο άμεσα εκείνη την επιτυχία, σας έκανε εντύπωση? Κάθε ιστορία, κάθε πρωταγωνιστή που μου μίλησε, είχε ο καθένας να μου πει κάτι. Σίγουρα αυτό που δεν θα ξεχάσω με τίποτα είναι η συγκίνηση του Προέδρου, κρατώντας το κύπελο, μισή ώρα που κάναμε τη συνέντευξη που κινηματογραφούσαμε, που ήταν βρωκωμένος όλη τη διάρκεια. Δηλαδή, ανατριχιάζω ένας μεγάλος άνθρωπος, δηλαδή κοιτάζα το monitor μου εκείνη την ώρα που έγραφα και ανατρίχιαζα ότι είναι ένας άνθρωπος που θα μπορούσε να είναι ο παππούς μου. Και είναι συνέχεια βουρκωμένος γιατί για αυτή τη στιγμή, εκείνη η εποχή, κάθε ερώτηση που του έκανε ο Μανώλης, τον βούρκωνε. Ανθρώπινα, με άγγιξε πολύ. Δηλαδή, ήθελα να πάω να τον αγκαλιά να κόψω και να πάω να τον αγκαλιάσω. Δηλαδή, ήταν φοβερό. Και χάρηκα πάρα πολύ που φεύγοντας από εδώ, με την ίδια, με τη χειραψία του βούρκωσε και μου είπε εμένα, ευχαριστώ, άνθρωπος που μου μοιράστηκε τις ιστορίες του, που πρέπει να τον χιλιοευχαριστώ εγώ σε όλη μου τη ζωή. Γιατί αυτό που κάνανε, τώρα έρχεται ένας άνθρωπος άσχετος, εγώ τώρα από την Αθήνα δεν έχω καμία σχέση με την Κρήτη, δεν έχω καμία σχέση με τον Όφη και μου εμπιστεύεται η ομάδα κάτι μεγάλο, γιατί για αυτούς είναι μεγάλο. Είναι το μοναδικό κύπελο, το μοναδικό μεγάλο επίτευγμα μέχρι τώρα του Όφη. Οπότε το να με εμπιστευτούν άνθρωποι που δεν με ξέρουν, δεν με έχουν ξαναδεί ποτέ στη ζωή τους και ξαφνικά με βλέπουν το Μάρτιο με δύο κάμερες μόνο μου εκεί φορτωμένο και να μου ανοιχτούν. Είναι, παιδιά, είναι δύσκολο. Δηλαδή θα το ξέρετε, αυτό κάνετε με τα μικρόφωνά σας, δεν είναι. Αν δεν σας ξέρει ο άλλος, δεν ανοίγεται. Και τα πρώτα τέταρτα σε όλες τις λήψεις μου ήταν πολύ low. Δηλαδή τους κέρδισα σιγά σιγά, είπα κάτι και μετά άρχισαν να ανοίγονται. Και όταν ανοίγονταν βγήκε αυτό που είδατε. Και ελπίζω να άρεσε στον κόσμο όσο άρεσε και σε αυτούς που ήταν εδώ, δηλαδή αύριο που θα παίξει και αλλού. Εμείς κρατάμε πάνω ότι υπάρχει υλικό και για δεύτερο το κοινό. Υπάρχει, αλλά... Εύχομαι making off. Α, μπορεί. Ναι, making off μπορεί. Αλλά εύχομαι αυτό το υλικό που έχει μείνει να μπει στα επόμενα που δεν θα είναι για το 87, θα είναι για τα 100 χρόνια. Και να έχει και άλλες επιτυχίες μέσα σε αυτό. Coach, πώς σας φάνηκε το ντοκιμαντέρ? Πάντα δεν λέμε... Να θυμούνται οι παλιοί για να μαθαίνουν, ναι, κάτι τέτοιο είναι. Εντάξει, παιδιά, την ιστορία πάντα πρέπει να τη σεβόμαστε. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ακόμη έχω στα μάτια μου, μέσα στο μυαλό μου, οι σκέψεις μου, όλες αυτές μου μας γυρίσαν τώρα τόσα χρόνια πίσω. Και όλα τα παιδιά λένε όλοι τα ίδια λόγια, ότι ήμασταν μια ομάδα. Είναι σημαντικό πράγμα. Εντάξει, ήταν πιο εύκολο τότε να είσαι ομάδα, γιατί
τα συμβόλαια ήταν πολυετές, δύσκολα αλλάζαν παίχτες, ξένοι παίχτες δεν ερχόταν, πιο εύκολα μπορούσε να γίνει ένα γκρουπ ανθρώπων να κάνει μια ομάδα στιβαρή, να κάνει μια ομάδα που ένας με τον άλλον να συνοείται με τα μάτια και μόνο. Βλέπετε και ακόμη εδώ που καθόμαστε έξω στο προαύλιο εδώ να λέμε ιστορίες, να χαμογελάμε. Δεν τα έβρισκες αυτά σε ομάδα, που πάρα πολύ δύσκολο. Υπήρχε σήμερα κάποια σκηνή, κάποια στιγμιότυπο που σε συγκίνησε ιδιαίτερα, επαναφέροντάς το στη μνήμη? Εντάξει, πάντα αυτά που τα βλέπεις και βλέπεις ανθρώπους πάρα πολλούς, τους ξανθυμάσαι, τους φέρνεις μπροστά, τις εικόνες όλες αυτές, γιατί είναι μερικά παιδιά, όχι τόσο τους ποδοσφαιριστές, τους παλιούς, έχουμε επαφή, κρατάμε επαφή, αλλά κυρίως άλλους ανθρώπους που ήταν στη διοίκηση, που ήταν ο φροντιστής, που είναι ο Μασέρ, που είναι ο Ταμίας, όλα αυτά τα παιδιά που δουλεύαν τότε στην ΠΑΕ, όσο να είναι θέλεις να τους δεις, γιατί είναι πιο δύσκολο από κάποιον συμπαίχτη σου, γιατί μπορεί να το συναντήσεις μέσα στο χώρο, το φυσικό χώρο που ζεις, γιατί πιο πολλοί ασχολούνται με το άθλημα, συνεχίζουν και ασχολούνται. Αν το προσωτικοποιήσουμε, ο Τρίαμος του 87, πόσο ήταν ταλέντο, πόσο ήταν θέληση, πόσο ήταν τύχη, ίσως έτσι να πούμε κάτι παραπάνω? Εντάξει, το πρώτο πάντα και σαν προπονητής που είμαι τώρα είναι το θέμα να λειτουργεί σαν ομάδα. Λειτουργούσαμε σαν ομάδα, είχαμε ομαδικότητα. Μετά είχαμε σταθερότητα στον πάγκο. Είχαμε έναν προπονητή που ξέραμε τι ήθελε. Αυτός έπαιρνε από εμάς το μάξιμο των δυνατοτήτων. Υπήρχε μετά οικονομική άνηση και υπήρχε πάρα πολύ ταλέντο. Υπήρχε ταλέντο πραγματικά. Και μπορώ να πω τότε, το 87, γιατί από το 85 που ξεκινήσαμε, που άρχισε ας πούμε σιγά σιγά η ομάδα αυτή να μεγαλώνει, να προοδεύει, βγήκαμε δεύτερη. Το 87 μετά πήγαμε στο τελικό κυπέλλο και βγήκαμε τρίτη. Άρχισε η ομάδα να αποκτά αυτοπεποίθηση. Το επόμενο χρόνο, εγώ αυτό δεν θα ξεχάσω ποτέ, που ίσως θα ήταν ακόμα μεγαλύτερο και γι' αυτό αξίζει συγχαρητήρια η ομάδα της Λάρισας. Γιατί όταν παίξαμε για το πρωτάθλημα την επόμενη σεζόν, 88-89 που το πήρε η Λάρισα το πρωτάθλημα, στην τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου την κερδίσαμε εδώ μέσα 3-1 και ισοβαθμίσαμε. Ήμασταν πρώτοι στον πρώτο γύρο. Νομίζω ότι τότε ήταν ίσως αυτή η ομάδα το 92-93 και η ομάδα το 96-97 ήταν από τις πιο δυνατές ομάδες στα χρόνια που έπαιξα εγώ στον ΟΦ. Εκείνη τη βραδιά, εκείνη την εποχή, εκείνη την επιτυχία, με όσους και αν μιλάμε κάθε φορά, πάντα κάτι καινούριο βρίσκουν να θυμούνται, να λένε. Που σημαίνει λοιπόν πόσο έντονες πραγματικά ήταν όλες τις σκηνές, όλα τα βιώματα αυτού του διαστήματος και με αποκορύφωμα εκείνη τη βραδιά. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Γιατί πέρα από το που βρισκόμασταν στο γήπεδο για προπόνηση και αυτά, βρισκόμασταν και στην καθημερινότητά μας, στην υπόλοιπη καθημερινότητα. Από τα πιο πολλά παιδιά μετά είχαμε σχέσεις, πώς να σου πω, κουμπαριές, φιλίες. Δηλαδή κρατήσανε πάρα πολύ. Δεν είναι μόνο το ότι ήμασταν ομάδα ή ήμασταν φίλοι μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Μετά γίναμε, ας πούμε, και οικογενειακές σχέσεις. Είχαμε όλοι. Ας πούμε, εγώ είχα κουμπάρο τον Τζίμπο, άλλος είχε κουμπάρο τον Πατέμτζο, άλλος είχε κουμπάρο τον Ανδριανίδη. Όλοι, αν το σκεφτείτε, ο Ίσης ακόμη και αυτοί, ο Βέρα είχαν κουμπαριά του, Σαμαρά. Ο Ίσης είχε το Ρότσα. Κρατούσαν σχέσεις πάρα πολύ. Γιατί σας είπα ότι ήταν αυτό πιο εύκολο να το κάνεις. Γιατί δεν είναι όπως είναι τώρα που έρχεται ένας παίκτης 6 μήνες, 1 χρόνο και μετά φεύγει. Εκεί έκανες 5 χρόνια συμβόλαιο, 7 χρόνια συμβόλαιο. Εγώ είχα 7 χρόνια συμβόλαιο. Και μετά πριν τελειώσει το συμβόλαιό σου, ερχόταν η ομάδα και σου ξαναέκανε καινούργια πρόταση για άλλο 5 ετές συμβόλαιο. Και ποιος θα έλεγε όχι τότε σε εκείνο τον ΟΦ. Και αυτό γινόσουν με όλη τη σημασία της λέξης ομάδα. Το έχεις στο πίσω μέρος του μυαλού σου να ζεις ανάλογες στιγμές και σαν προπονητής του ΟΦΗ? Φυσικά ρε παιδιά, όταν είσαι σε αυτό το χώρο πάντα θες να έχεις επιτυχίες. Όπως έχεις σαν παίχτης, θέλεις και σαν προπονητής, όσο ασχολείσαι με αυτό το άθλημα, οι επιτυχίες είναι αυτές που σε κάνουν μεγάλο, που σε γιγαντώνουν, που σε ανεβάζουν επίπεδο. Γιατί περάσανε τώρα 34 χρόνια και θυμόμαστε αυτή τη στιγμή, ενώ παίξαμε και άλλα παιχνίδια, παίξαμε και άλλα ευρωπαϊκά παιχνίδια, αλλά ο τίτλος είναι τίτλος, πάντα μένει. Έχεις πάρει πρωταθλήματα, έχεις πάρει κύπελλα και με τον Παναθηναϊκό. Αυτή η στιγμή της κατάκτησης του κυπέλλου με τον ΟΦ 1987, στη διάρκεια της αγωνιστικής σου πορείας... Κοίταξε να δεις, είναι πιο μεγάλο γιατί ήταν πιο δύσκολο. Διότι όταν έπαιξα στον Παναθηναϊκό και πήρα πρωταθλήματα και σαν προπονητής και σαν παίχτης και κύπελλο και πρωτάθλημα και τέτοια, ήταν πιο εύκολο. Ο στόχος εκείνος ήταν πιο... Ήταν ο στόχος του Παναθηναϊκού, ρε παιδί μου, να πάρει τον ντάμπ, να πάρει το πρωτάθλημα, ήταν πιο εφικτός.
μια επαρχιακή ομάδα τότε το έκανε πρώτη η Καστοριά, μετά η Λάρισα, μετά πήραμε εμείς τα σκύπτρα. Αλλά δεν είναι τότε μόνο πήρες, ας πούμε, το κύπελο. Γιατί μπορεί να πάρεις το κύπελο και να εξαφανιστείς. Εκείνο το κύπελο μας γεγάντωσε, μας έκανε μεγάλη ομάδα. Μας έκανε στα μάτια όλων των φιλάθλων της Ελλάδος ότι ναι, ρε παιδιά, αξίζουμε, ότι δεν ήμασταν ένα πυροτέχνημα. Και κράτησε πάρα πολύ, κράτησε μέχρι το 2000. Γιατί βγήκαμε πόσες φορές, 7 φορές Ευρώπη. Παίξαμε. Είναι σημαντικό πράγμα. Από το μόνο, ας πούμε, λίγο θυμήθηκα λίγο το Ολυμπιακό Στάδιο που έδειξε στην αρχή από πάνω, γιατί και με τον Όφη Κύπελο και τον Παναθηναϊκό Πρωτάθλημα και με την Εθνική Ομάδα χαρές τον γκολ του Μαχλά στο Παγκόσμιο Κύπελο, είναι ένα γήπεδο που μου ταιριάζει, ναι.